Μετά από πολλή βαρεμάρα και γενικώς το δικό μου το κέφι, αποφάσισα το συγκεκριμένο το βίντεο να μην το βάλουμε στις αρχές του Ιουλίου, αλλά στα τέλη του Ιουνίου. Πάμε λοιπόν για το πρώτο ζήτημα, το οποίο είναι το πρώτο μπάνιο στην παραλία. Συνήθως το πρώτο μπάνιο στην παραλία γίνεται ή πριν τις εξετάσεις, ή στα μέσα των εξετάσεων, ή στο τελευταίο μάθημα των εξετάσεων. Λοιπόν, εκεί πέρα μαζεύονται μαθητές, παίζουν μπουγέλο, γίνεται ο γενικός χαμός. Την ώρα λοιπόν που φτάνεις στην παραλία, έχεις το χαρακτηριστικό τηλέφωνο από τη μάνα σου, η οποία σου λέει αν πήρες αντιλιακό. Όπως εσύ στην πραγματικότητα δεν το έχεις πάρει, αλλά το έχεις ξεχάσει πάνω στο γραφείο σου, όπου δεν θα πλησιάσει ποτέ η μάνα σου να το ψάξει. Ναι, μαμά, το πήρα το αντιλιακό μου. Ναι, βλάκα, βλαμένε, πόντι, κουράδο μηχανή, γι' αυτό θα γυρνάς στο σπίτι, πας αλίβεσαι μες στο γιαούρτι ή μέσα σε διάφορες άλλες. Πώς να το πω τώρα, δεν μου έρχεται το συγκεκριμένο φάρμακο, πώς να το πω, Βολταρέν, που απορροφά τον πόνο ή τέλος πάντων. Το δεύτερο πράγμα που βλέπεις στην παραλία, ένας τύπος ο οποίος είναι έξω και το παίζει ναυαγοσώστης, γενικώς ξέρετε με φουσκωμένους χιλιακούς, μπράτσα τεντωμένα. Το τρίτο πράγμα που συναντάμε στην παραλία, δύο επαγγελματίες τενίστες οι οποίοι παίζουν ρακέτες στη θάλασσα. Τώρα πως το λέγει, παιδιά, μην το πάρετε στα σοβαρά. Και το τέταρτο πράγμα και το τελευταίο, για το οποίο βγαίνεις και εσύ ο ίδιος στην παραλία. Το τέταρτο και πιο σημαντικό πράγμα το οποίο προσέχεις στην παραλία είναι απλό. Οι γκόμενες. Όπου από αυτά έχεις 5 πράγματα να προσέξεις. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να προσέξεις είναι 1. Σίγουρα τα μούτρα της. 2. Σίγουρα το σώμα της. 3. Σίγουρα τον τρόπο ομιλίας της. 4. Το άρωμά της. 5. Τα πάντα. Τι άλλο να λέω. Το είπα έτσι για να περάσει η ώρα και να ανανεώσω το χρόνο, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, αλλά ξαφνικά, έτσι όπως πλησιάζει το αμάξι, ανοίγει μια πόρτα, βλέπεις ένα πόδι και λες αυτή είναι η κοπέλα των ονείρων μου. Αλλά πριν καλά το σκεφτείς αυτό και πριν καλά το δεις, βλέπεις αυτό, το οποίο είναι έσχος. Δηλαδή 3 πράγματα. 3 είναι οι αιτίες για να κάνεις δίαιτα. Ο Ιούνιος, ο Ιούλιος και ο Αύγουστος, κοπελιά. Και όχι μόνο κοπελιά, και εσείς όλοι. Δεν ξέρω τώρα γιατί θύμωσα, αλλά θύμωσα. Μου έχετε σπάσει τα νευράντε. Αρκούδα μαύρη, καφετιά αρκούδα, πολική αρκούδα, ασιατική μαύρη αρκούδα, βραδίπους αρκούδα, διοπτεοφόρα αρκούδα των Άνδεων, αρκούδα του ήλιου. Πάντα, τι να σου πω, έτσι είσαι. Μου έφυγε η λέξη δυστυχώς. Ναι, αυτό είναι το κακό με εμένα. Ότι ξεχνάω λέξεις. Γι' αυτό. Ότι όταν ξεχνάω λέξεις γίνομαι πιο αστείος. Όχι πως είμαι αστείος, αλλά είμαι και λίγο αστείος. Ευχαριστώ πολύ. Τα λέμε στις αρχές του Ιουλίου. Έτσι πιστεύω. Άμα δεν βαριέμαι. 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, 100% reason to remember the name. He doesn't need his name up in lights, he just